Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είμαστε στο στούντιο του Ακρεφνίου για να παρακολουθήσουμε τον αγώνα του πρωτοπόρου Απόλλωνα Ακρεφνίου με τον τελευταίο της β' κατηγορίας, το Λιοντάρι. Ένας αγώνας που θα παρακολουθήσουμε σε καλές καιρικές συνθήκες. Το Ακρέφνιο θα πάει να κυνηγήσει τη νίκη μετά την ήττα που υπέστη στο κύπελλο από τη Θήβα με 0-2. Το Ακρέφνιο θέλει να παραμείνει πρώτο, ενώ το Λιοντάρι θα προσπαθήσει για το καλύτερο προκειμένου να κόψει βαθμούς από τον πρωτοπόρο. Πάμε σιγά σιγά για την πρώτα πλάνα από το γήπεδο, να πάμε στο Σταμάτη. Πάμε να συνδεθούμε με το γήπεδο. Καλησπέρα Σταμάτη, δώσ' μας τα πρώτα πλάνα από τον αγωνιστικό χώρο. Καλησπέρα σας από το γήπεδο του Ακρεφνίου. Βρισκόμαστε σήμερα Κυριακή για να παρακολουθήσουμε την 7η αγωνιστική της β' τοπικής κατηγορίας μεταξύ του Απόλλωνα Ακρεφνίου και του Λιονταρίου. Η ομάδα του Ακρεφνίου βρίσκεται στην πρώτη θέση του πρωταθλήματος αίτητη στα πρώτα 6 μάτς και η ομάδα του Λιονταρίου βρίσκεται στην τελευταία θέση χωρίς κάποιο βαθμό. Θεωρητικά θα είναι ένα εύκολο μάτς, βεβαίως αυτό που μένει είναι να δούμε και στην πράξη όλα αυτά. Εδώ βλέπουμε τους αναπληρωματικούς παίκτες της ομάδας του Ακρεφνιού, βασικοί στην ουσία, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλο ρόστερ και ο προπονητής για την πολυτέλεια, βλέπουμε στα πλάνα μας, ο Κυριάκου, έχει την πολυτέλεια να χρησιμοποιήσει αρκετούς παίκτες ίσης αξίας. Βέβαια όλα αυτά πρέπει να φανούν και μέσα στο γήπεδο. Η ομάδα του Ακρεφνίου έχει δείξει ένα πάρα πολύ ωραίο πρόσωπο στις πρώτες 6 αγωνιστικές, μια πάρα πολύ καλή δουλειά μεταξύ διοίκησης και κύριου Αγγέλου προπονητού, κύριο Αγγέλου Κυριάκου. Δεν έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα, περιμένουμε την έναρξη του αγώνα. Ο καιρός δεν είναι τόσο καλός όσο λέει ο φίλος μας ο Παναγιώτης, αρκετό κρύο και συννεφιά. Βέβαια είναι ό,τι καλύτερο για την διεξαγωγή ενός ποδοσφαιρικού αγώνα αυτή η θερμοκρασία. Από εκεί και πέρα βλέπουμε και συνεχίζουμε και πλέον βλέπουμε τους παίκτες μέσα στα αποδυτήρια της ομάδος σε στιγμές χαλάρωσης πριν τον αγώνα. Ευχόμαστε να είναι το ίδιο χαλαροί και μετά τη λήξη του αγώνα με μια νίκη. Εδώ ετοιμάζονται οι παίκτες να βγουν στον αγωνιστικό χώρο. Ο αρχηγός Γρηγόρης Βασιλείου. Από πίσω ο Αγγέλου Κωνσταντίνος, ο Χριστόφορος Ανδρίτσος, ο Θανάσης ο Μάρας, ο Ερίτιο Τερόλη, ο Σταμάτης ο Χατζής, ο Χαράλαμπος ο Μαυροδήμος, ο Νίκος ο Περβένης. Με το 8 βλέπουμε τον Κόκαλη τον Χρήστο, ο Άγγελος ο Λίκος ο φόρ της ομάδος και ο Μάριος ο Πεθάνης, μόλις βάζει τη φανέλα του. Εδώ είναι η συνθέση των δύο ομάδων για την έναρξη του αγώνα. Τερματοφύλακας ο Σταμάτης ο Χατζής. Δύο στο τερμπάκ είναι ο Κόκαλης ο Χρήστος και ο Θανάσης ο Μάρας. Αριστερά ο Ερίτιο Τερόλη. Στο κέντρο έχουμε τον Γρηγόρη τον Βασιλείου, τον Μάριο τον Πεθάνη, τον Άγγελο τον Χαράλαμπο τον Μαυροδήμο και μπροστά έχουμε στις πτέρυγες από αριστερά, μάλλον το center for είναι ο Άγγελος ο Λίγκος, αριστερά και δεξιά αλλάζουν συνεχώς τη θέση των παιδιών, είναι ο Κωνσταντίνος ο Αγγέλου και μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή. Και ο Ανδρίτσος, μάλιστα, ναι, ο Ανδρίτσος, ο Χριστόφορος. Έχει ξεκινήσει ο αγώνας στο Απόλλωνα. Ναι, είναι... Ναι, είναι το ίδιο εισάξι βέβαια τα παιδιά και μπορούν να αποδώσουν κάλλιστα στις συνθήκες των αγώνων. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε επιτίθεται η ομάδα του Λιονταριού, κόβει πολύ όμορφα ο Βασιλείου. Μπάλα πίσω στον Κόκαλης, στο αμυντικό χώρο του Ακρεφνίου, δίνει στον Τερόλη, ο Τερόλης στον Ανδρίτσο. Ο Ανδρίτσος μορφά από αριστερά, δίνει στον Μαυροδήμο. Ο Μαυροδήμος πάλι πίσω για τον Τερόλη. Δίνει την μπάλα στον Βασιλείου, αλλάζει πλευρά από δεξιά για τον Μάρας. Δίνει την μπάλα, ανεβαίνει η ομάδα του Ακρεφνίου από δεξιά. Βάζει στο κέντρο, πάει αριστερά.
Παίκτης του Ακρεφνιού κυκλοφορούν την μπάλα στην αμυντική τους περιοχή. Μπάλα από δεξιά. Είμαστε από αριστερά με τον Ανδρίτσο. Ο Ανδρίτσος κόβει του συνεχίζει. Δίνει την μπάλα στον Μαυροθύμου. Μαρτίνος στο κέντρο, μια σέντρα. Περνάει μπάλα για τον Ανδρίτσο. Ανδρίτσος κόβεται από τους αμυντικούς και κόρνερ για την ομάδα του Ακρεφνιού. Μια κεφαλιά. Κάνετε μια μεγάλη ευκαιρία με τον Μάρα. Στη συνέχεια, συνεχίζει τη φάση από αριστερά. Βασιλείου. Είμαστε στο κέντρο του γηπέδου, η μπάλα για το Ακρέφνιο. Είναι την μπάλα πίσω στο Χατζή. Βασιλείου στο χώρο του κέντρου, είναι πίσω στο Τερόλι. Χατζής, διώχνουν την μπάλα. Κλέβουν την μπάλα οι παίκτες του Λιονταρίου. Πολύ όμορφα όμως, ξετυλίγει την επίθεση. Λίγκος δίνει στον Ανδρίτσο, Ανδρίτσος από αριστερά. Ανδρίτσος. Πολύ όμορφη σέντρα. Κεφαλιά από το Λίγκο και είναι το 1-0 για την ομάδα του Ακρεφνιού. Με πολύ όμορφη σέντρα από τον Ανδρίτσο και εξίσου ωραία κεφαλιά από τον Άγγελο τον Λίγκο. Το βλέπετε στα πλάνα μας. Είναι το 1-0 πολύ νωρίς για την ομάδα του Ακρεφνιού. Ξαναβλέπουμε το replay. Ανδρίτσος, πολύ όμορφη κεφαλιά από τον Λίγκο και γίνεται το 1-0 στα πρώτα λεπτά του αγώνος. Με τους παίκτες του Ακρεφνιού στον πάγκο. Αμέσως κύριε Αγγέλου, Φεύγουμε ξανά στην επίθεση. Αγγέλου με την μπάλα. Περνάει πολύ όμορφα ο Αγγέλου. Κάνει μια πολύ ωραία σέντρα. Κεφαλιά από τον Μαυροδήμο και είναι εκτός. Διώχνουν άτσαλα η αμυντική του Λιονταρίου. Ο Ανδρίτσος έχει τον έργο της μπάλας. Μπάλα να βλέπει πλάγιο. Αριστερά πως επιτίθεται το παίκτης του Ακρεφνιού. Η μπάλα είναι στην άμυνα. Μια επίθεση που πραγματοποιείται από δεξιά για τους παίκτες του Ακρεφνιού. Ο Μπεθάγης δίνει ακόμα για δεξιά την μπάλα. Ξαναγυρνάει πίσω η μπάλα στην άμυνα του Ακρεφνιού. Ένα προγραμματισμένο παιχνίδι από τους παίκτες του Ακρεφνιού. Έχοντας και τον τροπάδεσμο. Βλέπω τον Ανδρίτσο να περάσει μια πολύ ωραία παλιά από αριστερά. Κόβεται από τους αμυντικούς. Μπάλα πάλι στο χώρο της άμυνας του Ακρεφνιού. Ξεκινάει μια νέα επίθεση για την ομάδα του Ακρεφνιού από δεξιά. Όμορφη κυκλοφορία, μια σέντρα. Είναι εύκολη υπόθεση για τον τερματοφύλακα του Λιονταρίου. Εδώ έχουμε την επίθεση για το Λιοντάρι που επιτίθεται από αριστερά. Η μπάλα έχω στο χώρο του κέντρου. Κόβουν οι παίκτες του Ακρεφνιού τον Μάρα. Ο Λιοντάρι από δεξιά επιτίθεται. Μια επέλαση για τον επιθετικό του Λιονταρίου, η οποία κόβεται από τον Τερόλι. Ξεκινάει πάλι μια επίθεση για τον Λιοντάρι. Κόβεται πολύ όμορφα το Βασιλείο τον Γρηγόρη. Μια σέντρα, ο Λίγκος και παραλίγο διώχνουν οι παίκτες η αμυντική του Λιονταρίου και πάνε να βγάλουν επίθεση από το κέντρο του γηπέδου. Πάνε στο κέντρο, κλέβουν πάλι παίκτες του Ακρεφνιού, είναι πολύ πιεστική. Η ομάδα του Ακρεφνιού πιέζει για το δεύτερο γκολ. Πολύ όμορφα. Ο Αγγέλου δίνει την μπάλα και κόβουν οι αμυντικοί πριν ο Λίγκος σουτάρει, κόβουν οι αμυντικοί. Κόρνερ. Λίγκος προσποιείται και κόβουν οι αμυντικοί του Λιονταρίου. Κόρνερ την ομάδα του Ακρεφνιού. Διώχνει η αμυντική. Μπάλα στον Ανδρίτσο. Ανδρίτσος πέρα πολύ ωραίο σουτ, μπλοκάρει ο τερματοφύλακας.
Μπάλα στο χώρο του κέντρου από αριστερά για το Ακρέφνιο. Έρχεται την μπάλα του Τερόλη. Τερόλη ετοιμάζει να κάνει μια σέντρα. Σεντράρει. Κόβουνε αμυντική. Συνεχίζει με τον Μαυροδήμο. Ο Μαυροδήμος παίρνει την μπάλα. Ο Μπεθάνης. Ο Κοκαλής δίνει την μπάλα δεξιά για τον Νίκο τον Μπεθάνη. Μια όμορφη λάθος παλιά βέβαια. Η λάθος παλιά από τους παίκτες του Ακρέφνιου. Η μπάλα καταγεί out. Ακρέφνιο σεντράρει. Λίγκος μια κεφαλιά, ελέγχει εύκολα ο τερματοφύλακας του Λιονταρίου. Μπάλα στο χώρο του κέντρου, από δεξιά όπως επιτίθεται η ομάδα του Ακρεφνιού. Μπεθάνης, μια σέντρα από τον... Κόβεται από τους αμυντικούς. Παίρνουν η κεφαλιά οι παίκτες του Ακρεφνιού. Συνεχίζει τη φάση, κόβει ο Βασιλείου. Βασιλείου ο Γρηγόρης από δεξιά. Παίρνει την μπάλα ο Αγγέλου. Κόβουν την μπάλα πάλι οι παίκτες του Λιονταρίου. Μια φάση από δεξιά, η μπάλα είναι corner. Corner για την ομάδα του Ακρεφνιού. Είναι το corner στο δεύτερο δοκάρι. Τρέχει ο Νίκος ο Μπεθάνης, δεν προλαβαίνει την μπάλα. Για απλά για την ομάδα του Λιονταρίου κλέβουν οι παίκτες του Ακρεφνιού. Ανδρίτσος χειρίζει την κεφαλιά. Μπεθάνης. Ο Λίγκος με την μπάλα. Σηκώνει πολύ όμορφα την μπάλα. Μπάλα δεξιά. Στο Λιονταρίου ελέγχουν στην άμυνά τους. Βέβαια η πίεση των παιχτών του Ακρεφνιού είναι ασφιχτική. Πιέζουν για το δεύτερο γκολ. Το Λιοντάρ καταφέρει να βγει από την άμυνά του, αλλά κόβουν με το Μπεθάνη. Αλλά ξανά λάθος από τον Βασιλείο και κερδίζουν παίκτες του Λιονταρίου και επιτίθεται. Η επίθεση από αριστερά του Λιοντάρ κόβει πολύ όμορφα ο Μάρας, ο Κόκαλης και βγάζει τον Μάτο στην επίθεση. Ο Κόκαλης στο κέντρο, δίνει μια πολύ όμορφη φάση, δεν περνάει. Μέσα από αριστερά προσπαθεί οι παίκτες του Ακρεφνιού, κόβουν οι παίκτες του Λιονταρίου, μπάλα στο Τερόλι. Όμορφη πάσα. Κυνηγάνε την παίχτες, κόβουν την μπάλα για μετική του Λιονταρίου. Ένα φάουλ για το Ακρέφνιο, εκτελεί ο Βασιλείου. Παραλίγο, στο δεύτερο δοκάρι του σκότεινε. Οι παίχτες δεν πρόλαβε την μπάλα. Μπεθάνης για τον Βασιλείου. Βασιλείου σεντράρει. Πολύ όμορφη κεφαλιά, δοκάρι από τον Λίκο. Έσυνε παραφορά και γίνεται το 2-0 από τον Άγγελο τον Λίκο, το δεύτερο προσωπικό γκολ στο σημερινό αγώνα. Μια πολύ ωραία σέντρα από τον Βασιλείο τον Γρηγόρη. Η πρώτη κεφαλιά στο δοκάρι από τον Άγγελο τον Λίκο και στη συνέχεια παίρνει την επαναφορά της μπάλας και πλασάρει στο κέντρο της εστίας και κάνει το 2-0 για τον Απόλλωνα Ακρεφνίου. Στο 18ο λεπτό του αγώνος. 2-0 για τον Απόλλωνα Ακρεφνίου. Εδώ βλέπουμε τον πάγκο της ομάδος. Ο προπονητής σίγουρα ευχαριστημένος από την απόδοση των παιχτών για τα πρώτα λεπτά. Βέβαια ποτέ δεν πάει να δίνει οδηγίες στους παίκτες. Εδώ βλέπουμε έναν από τους βασικούς παίκτες της ομάδας του Λεωνίδα τον Αγγέλου. Βρίσκεται στον πάγκο μαζί με τον Θοδωρή τον Πεθάνη. Ο Βόβρας, ο Τάσος αναγνωματικός, ο Καραμάτας αγαπητός και η Βενιαμίν της ομάδας. Όπως βλέπετε πιο αριστερά, οι οποίοι θα πάρουν σε λίγα χρόνια σειρά. Πάμε πάλι στον αγώνα. Βλέπουμε πάλι το replay. Τον Λίγκο μετά από μια πολύ όμορφη σέντρα του Βασιλείου. Ο Λίγκος πρώτη κεφαλιά στο δοκάρι και μετά στην επαναφορά κάνει το 2-0. Συνεχίζουμε στο ίδιο το αγώνα. Επίθεση πάλι του Απόλλωνα Ακρεφνίου. Ο Λίγκος φορεί όμορφα, κόβει την μπάλα. Μπεθάνης δεν μπόρεσε να περάσει ο αμυντικός, δίνει την μπάλα πιο πίσω. Εκεί βρίσκεται ο Μάρας, μια σέντρα με τον Μάρα. Παραλίγο να γίνει το 3-0, δεν προλαβαίνουν οι επιθετικοί του Ακρεφνίου. Συνεχίζουν στις φάσεις, βλέπουμε τον Τερόλι και την μπάλα, δίνει πιο πίσω στον Κόκαλης. Πολύ όμορφα στον Μπεθάνη. Μπεθάνης από δεξιά όπως επιτίθεται η ομάδα του Ακρεφνίου. Κόβει, ξανά δίνει την μπάλα πάλι πίσω. Μάρας δίνει στον Κόκαλη στην εγγύηση της άμυνας του Απόλλωνα Ακρεφνίου. Ένας πολύ σημαντικός παίκτης στο ρόστερ της ομάδας. Μπάλα στο χώρο του κέντρου, αλλάζει πολύ όμορφο ο Μαυροδήμος. Δεξιά
για τον Πεθάνιο. Ο Πεθάνης δίνει στον Μάριο τον Πεθάνιο. Ο Μάριος Πεθάνιος μια κάθετη παλιά. Περνάει πάρα μετά από λάθος. Λίκος κάνει την πάσα. Ανδρίτσος 3-0. Πολύ όμορφο γκολ. Πολύ όμορφο γκολ στο 28ο λεπτό του αγώνα. Μετά από μια πολύ ωραία πάσα του Μάριο του Πεθάνη. Ένα τραγικό λάθος του αμυντικού. Ο Λίκος βλέπει πολύ όμορφα στην απέναντι πλευρά τον Ανδρίτσο και δίνει την πάσα για να γίνει το 3-0 στο 28ο λεπτό. Τελικά, όπως περιμένανε οι περισσότεροι το μάτς αυτό, δεν είχε και πολλές δυσκολίες. Βέβαια αυτό το αποδεικνύουν οι παίκτες της ομάδος εντός του αγωνιστικού χώρου. Και έχουμε το 3-0 για την ομάδα του Ακρεφνίου με τον Χριστόφορο τον Ανδρίτσο. Άλλο ένα νέο παιδί το οποίο έχει αρκετές περγαμηνές για τη συνέχεια. Βλέπουμε το replay του αγώνα, τις φάσεις και την πολύ όμορφη πάσα του Μάριου Πεθάνιου στην αρχή και μετέπειτα του Άγγελου του Λίγκο στον Χριστόφορο Ανδρίτσο και το 3-0. Κόρνερ για την ομάδα του Ακρεφνίου. Αγγέλου κόβεται από τους αμυντικούς. Κόρνερ από αριστερά για την ομάδα του Ακρεφνίου. Γίνεται το κόρνερ, Πεθάνης έξω την περιοχή, σηκώνει την μπάλα. Διώχνουν εύκολα οι αμυντικοί του Λονταρίου. Μαυροδήμος κόβει την μπάλα, δίνει προς τα πίσω στον χώρο του κέντρου για τον Κόκαλη. Κόκαλης αριστερά για τον Τερόλη. Μαυροδήμος ξανά γυρνάει την μπάλα πάλι πίσω στον χώρο του κέντρου και αριστερά. Τερόλη πηγαίνει την μπάλα στο κέντρο, στον άξονα. Περνάει πολύ όμορφα εκεί πέρα ο Μαυροδήμος. Λίγκος, περνάει πολύ ωραία την πάσα. Κόβουν αμυντική. Σούτα τον Μπάμπη. Πολύ άστοχο τον Μαυροδήμο. Πολύ άστοχο σούτα τον Μπάμπη τον Μαυροδήμο. Συνεχίζουν τον αγώνα. Η μπάλα είναι από δεξιά. Για την κατοχή οι παίκτες του Ακρεφνίου γυρνάνε την μπάλα στον χώρο της αμυνάς τους. Λίγκος, πολύ ωραία. Πεθάνης, πολύ όμορφη παλιά. Τελευταία στιγμή προβαίνει λάθος του τερματοφύλακα. Μπεθάνης γυρνάει για τον Λίκο, Λίκο σουτάρει 4-0 για την ομάδα του Ακρεφνίου με τον Λίκο, ο οποίος κάνει το πρώτο του hard trick με τα χρώματα του χωριού του, της ομάδας του Απόλλωνα Ακρεφνίου. 4-0 από τον Άγγελο τον Λίκο μετά από πολύ ωραία φάση και πάσα από τον Πεθάνη στο 35ο λεπτό. Τέταρτο γκολ για την ομάδα στο πρώτο ημίχρονο στο 35ο λεπτό. Ένα εύκολο μεσημέρι για τον ομάδα του Ακρεφνίου και αυτές είναι οι φάσεις για το πρώτο ημίχρονο και θα περιμένουμε για την έναρξη του δεύτερου ημίχρονου και την περιγραφή του αγώνος. Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο με τις φάσεις. Μπάλα στο χώρο του κέντρου για το Ακρέφνιο. Κόβουν οι παίκτες του Λονταρίου. Στο χώρο του κέντρου ξανά μένουν οι παίκτες του Ακρεφνίου, πιέζουν και κλέβουν την μπάλα. Το πρώτο ημίχρονο. Πουλί, ωραία παπούτσια. Αυτοί στο Λονταρίου επιτίθονται. Από τον άξονα κόβουν τους Ακρεφνίους, συνεχίζουν μια σέντρα εύκολα για τον τερματοφύλακα της ομάδας, στο Μάτιο Χατζή. Δίνει όμορφα στον 30. Στην ουσία σήμερα ο τερματοφύλακας έχει ρόλο θεατή σε αυτόν τον αγώνα του Ακρεφνίου, αλλά αυτό είναι επακόλουθο της καλής της ποιότητας μάλλον των παιχτών που δεν έχουν επιτρέψει να γίνουν φάσεις στην περιοχή του. Συνεχίζουμε από δεξιά. Μπάλα τη δική ο Αγγέλου, κόβεται από τους αμυντικούς. Ξανακερδίζουν οι παίκτες του Ακρεφνίου με τον Πεθάνη. Αγγέλου από δεξιά. Σεντράρι. Μπάλα πάνω στον τερματοφύλακα. Συνεχίζουμε μπάλα στον χώρο της άμυνας του Απόλλωνα από δεξιά όπως επιτίθεται.